όταν άμα τύχανε να είναι δημιουργός υποδημάτων, δεν θα αποκρινόταν ότι είναι σκητοτόμος, ότι είναι παπουτσής. Γιατί το πετάει αυτό που ταιριάζει και με την παντόφλα που κρατάει η Αφροδίτη? Άμα βγαίνεις παπούτσιος, λέγαμε ότι είσαι παπουτσής. Άμα είσαι ρήτορας, τι κάνεις? Πάρε τα καλά παπουτσάκια, εδώ είμαστε. Η τέχνη του υποδηματοποιού είναι αυτή που συνοδεύει τον κενό χώρο του ποδιού που θα μπει μέσα στο παπούτσι. Το άδειο παπούτσι λαμβάνει υπόψη του ο καλός υποδηματοποιός. Το φάντασμα του ποδιού λαμβάνει υπόψη του. Όχι μόνο από Πλάτωνας, δεν το χρησιμοποιεί και ο Πλάτωνας, αλλά Ξενοφόντας. Ένας άλλος φίλος Σωκράτης, στα απομνημονέματά του, δίνοντας και το παράδειγμα αυτού που θέλει να ποιήσει παπούτσια δηλαδή, και λέει ο Πίας, όταν ακούει τον Σωκράτη να λέει για τα παπούτσια πάλι, και λέει «Α, Σωκράτη, πάλι τα ίδια λες». Ενώ εγώ δοκιμάζω να πω κάτι καινούριο. Πάντα προσπαθώ να πω κάτι το κενό, με αλφαγείο το κενό. Η Πία δηλαδή, εσύ έχεις βρει το αγαθό, το οποίο θα πάυσει την διχόνοια μεταξύ των δικαστών στις ψηφοφορίες του, τις αντιδικίες και τις αντιλογίες των πολιτών περί δικαίου και τους πολέμους των πόλεων μεταξύ τους. Αν το έχεις βρει αυτό, πες το μου πριν φύγεις ξανά. Και ο Ιππίας μετά από όλα αυτά του λέει εριστικά: όλο για το τίποτα μιλάς, εσύ για τίποτα δεν θέλεις να υπέχεις το λόγο. Ούτε γνώμη αποφαίνεσαι περί ουδενός. Ο Ιππίας τον κατηγορεί σαν μηδενιστή. Αλλά ο Σωκράτης δεν είναι μηδενιστής. Απλά θέλει να το πει ότι το ουδέν κυριαρχεί και μετράει τον κόσμο. Δεν μπορείς στον κενοχώρο να τον αντιγράψεις. Γιατί ο Χριστός έπλυνε τα πόδια των μαθητών του άραγε και πρόσφερε αυτή την αντίθεση στην εμπειρία του δασκάλου, αυτή την αντίθεση στην όποια ιεραρχία που υπηρετούν δουλικά αυτοί που δεν ξέρουν αυτούς που υποτίθεται ότι ξέρουν. Η πρώτη αντίθεση στη φαραωνική Ρώμη που θερίζει πριν ασπείρει.